Evels, χαίρεσαι να έχεις πραγματικά να κάνεις με αυτούς τους ανθρώπους που έχουν όλο αυτό το κτίριο και έχουν νοικιαζόμενα δωμάτια στο κέντρο στη Συγκρού 30. Γιατί κάθε φορά που φεύγει ένας πελάτης, τσουπ, η Pure Clean, κατευθείαν τον καναπέ, κρεβάτι, απολύμανση, καθαρισμό για να έρθει ο νέος και να είναι πραγματικά στα πεντακάθαρα. Οπότε, έχουμε να κάνουμε αυτό. Έτσι, καναπές, κρεβάτι. Πάμε να τα διώξουμε όλα, να τον απολυμάνουμε και να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Πάμε, Κατερίνα, έλα. Το καφές μου που είναι? Ο καφές έρχεται. Έρχεται, κορίτσι μου. Έρχεται.